Θάλαμος! Θάλαμος! Ρωσό, ψι! Κοντές πεζικού μιλωνάς Γεώργιος! Θάλαμας του Τάξη Θαλάμου! Εξ Θαλάμου σου αναφέρω! Δύναμη Θαλάμου 30 άτομα, 4 παρόντες, 2 κολλιόμενοι, 22 απόντες. Λοχαγός πεζικού Μινάς Παναγιώτης. Εξ του Θαλάμου αναφέρω, απάτη παρόντες. Ποια σχολή έβγαλε Λοχαγέ, την βοήθεια σχολή? Μάλιστα. Φέρετε. Ημίρ, αλάβαξη. Δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Το καλό θα μας μιλήσουμε πριν, αλλά δεν ξύπναγε κύριε. Όχι, όχι κύριε Δικητά. Καλούκλα. Δεν ξυπνάει κύριε Δικητά. Δεν ξυπνάει με τίποτα. Δεν ξέρω τι έχει γίνει και δεν ξυπνάει. Ξύπνα! Ξύπνα! Ορσιά του! Σε θέλει πεζικού Μαρίνα Νικόλαου! Γιατί κοιμόστουνα! Είχα το πιάσει. 5 μέρες φυλακή. Άκυρο. Θέλεις πεζικό μου το είπαμε ότι δεν έχει την κάμερα στο διατάξτε! Περιμέναμε να παραγγείλουμε καμιά πίτσα. Όχι! Σηκώσουμε το κρεβάτι εδώ. Μάλιστα! Γιατί είναι έτσι? Γιατί δεν πρόλαβα! Γιατί είναι έτσι το κρεβάτι σου? Δεν πρόλαβα κύριε Δικητά! Δεν πρόλαβα κύριε Δικητά! Δεν έκανα να λυθεί, συγγνώμη! Θα σου πρόσχε ρε. Για να ακούγεται. Θα σου πρόσχε ρε. Μάλιστα! Πες κάτω ρε. Μάλιστα! Φτιάχτω τώρα. Πάμε. Απαράδεκτος. Το ξέρω! Ποιανού είναι αυτός ο χωριαμός? Είπα, ποιανού είναι αυτός ο χωριαμός? Δικός μου, δικός μου. Άνοιξε το να. Τι είναι αυτά στρατιώτη? Τι είναι αυτά εδώ? Έχεις άρβιλα μέσα στο χωριαμό σου? Έχεις άρβιλα μέσα στο χωριαμό σου? Αυτά εδώ τι είναι στρατιώτη? Τι είναι αυτά? Θέλεις να κολλήσεις κολλιούς? Αυτά εδώ τι είναι? Αυτά εδώ τι είναι στρατιώτη? Τι έχω πει? Τι έχω πει? Μην ξαναεπαναληφθεί άλλο αυτό. Μην ξαναεπαναληφθεί. Έρχομαι για επιθεώρηση, το θάλαμος είναι μπουρδέλο. Αυτός εδώ τι είναι εδώ? Είναι ελεύθερος υπηρεσία. Δεν μου λέει στρατιώτη, τι το κάναμε εδώ μέσα, καφενείο, μου λύνει στραβρόλεξα. Εξαφάνισε τα περιοδικά. Λοιπόν, εγώ φεύγω τώρα, γιατί έχω συγχυστεί, αλλά αυτό μην ξαναεπαναληφθεί. Μάλιστα. Σας το λέω. Πού είναι ο Λοχαγός? Κάτσε κύριε Κυριά. Θάλαμος! Θα τα αναλάβω Προσκοτή! Ποιος σου έδωσε το να δώσει προσοχή? Αναφερόμενο. 5 μέρες, μάλιστα.